major brand names. I let the hand steam. Ο μπαμπάς μου είναι καλύτερος του κόσμου. Πρώτος σε όλα. Μ' αγαπάει τρελά και μου κάνει όλα τα χατήρια. Όμως ένα πράγμα δεν συμφωνώ μαζί του. And one and two and two and one. Ο πατέρας της είναι αγρότης. Για μεγιστοποίηση της παραγωγής και τεχνική ορίμανση χρησιμοποιεί τόνους φυτοφαρμάκων. Δεν συμβουλεύεται ειδικούς. Δεν τον ενδιαφέρει η βιολογική παραγωγή. Μανούλα μου, είσαι καλύτερη. Πάντως στο πλάι μου. Καλή να σε πατήσω. Σε αγαπώ πολύ. Όμως, σε ένα πράγμα δεν συμφωνώ μαζί σου. And one and two and two and one. Η μητέρα της είναι υπερβολική με την καθαριότητα. Χρησιμοποιεί με τα κιλά, φθηνά, μη βιολογικά αυτοδιασπόμενα καθαριστικά και απορρυπαντικά, που μολύνουν το υπέδαφος και τον υδροφόρο ορίζοντα. Έχω ένα θείο, άλλο πράγμα, έξω καρδιά. Με κάνει να γελάω όλη την ώρα. Είναι απίθανο σας λέω. Όμως, σε ένα πράγμα δεν συμφωνώ μαζί του. And one and two and two and one. Ο θείος του είναι κυνηγός. Σκοτώνει με ευχαρίστηση και περηφάνεια ό,τι περπατάει, σέρνεται ή πετάει. Ο παππούς μου δεν παίζεται. Τρέχει όλη μέρα σαν έφηβος. Έχουμε τέλεια σχέση. Όμως ένα πράγμα με θυμώνει απίστευτα. And one and two and two and one. Αν και λειτουργεί ανακύκλωση στο Δήμο του, ο παππούς δεν ανακυκλώνει. Δηλώνει στο συμπέφερο στο Skype. Δεν τα ξέρουμε εμείς αυτά τα μοντέρνα πράγματα. Ο αδερφός μου είναι αχτύπητος. Με περνάει 10 χρόνια, αλλά είμαστε κολλητοί. Πρωταθλητή σε όλα, όμως σε ένα πράγμα δεν συμφωνώ μαζί του. And one and two and two and one. Δεν φτάνει που το καρδάσι της καπνίζει. Πετάει κανένα με ένα τσιγάρο από το παράθυρο του αυτοκινήτου. Μόλις που γλίτωσε το δάσος μας φέτος. Την αγαπώ πολύ τη δασκάλα μου. Ήρεμη, γλυκιά, έχει τον τρόπο της να μας κάνει όλους να συμμετέχουμε ενεργά στο μάθημα. Είναι όμως και κάτι που με πειράζει πολύ. And one and two and two and one. Η δασκάλα ψεκάζεται συνεχώς με λακ, αποσμητικό και κολόνια, αποαεριοθούμενα σπρέι που βλάπτουν σοβαρά το περιβάλλον. Πώς τα καταφέρνει άραγε με το μισθό που παίρνει? Αν βάλεις σε μια ζυγαριά όλες τις γιαγιάδες του κόσμου και απ' την άλλη τη γιαγιά μου, θα βαρύνει από τη μεριά της. Όχι από το βάρος, από την αξία της. Μόνο για ένα λόγο θυμώνω πολύ μαζί της. And one and two and two and one. Κόναν ο βάρβαρος η γιαγιά. Ατήλας ο εξολοθρευτής. Εξοντώνει τα σκυλιά και τις γάτες της γειτονιάς με φόλες και δηλητήρια. Ο φίλος μου ο Δημοσθένης, εξαίρετο παλικάρι. Από το πρωί ως το βράδυ μαζί, σε παιχνίδια και τρέλες. Σε κάτι όμως δεν ταιριάζουμε καθόλου. And one and two and two and one. Ευτυχώς, γιατί ο Δημοσθένης πετάει κάτω ό,τι βρει σε δρόμους, αυλές και πάρκα. Μόνο στο χώρο του σπιτιού του έχει άλλη πολιτική. Είμαι πολύ ήρεμος χαρακτήρας. Θυμώνω δύσκολα και σπάνια. Αλλά αυτή τη φορά έχω γίνει έξαλλη. And one and two and two and one. Πώς να μην γίνει έξαλλη? Εδώ και 3 μέρες έχει σπάσει ο αγωγός ίδρευσης και ακόμα συνεργείο να τον επισκευάσει. Ο γείτονάς μας, ένα κομμάτι μάλαμα, ψυχούλα. Τώρα όμως που άρχισε ο χειμώνας, βοήθειά μας. And one and two and two and one. Ο γείτονας καίει ό,τι βρει. Από φελιζόλ μέχρι πλαστικό. Όχι μόνο το σταυρό μας να κάνουμε, αλλά ολόκληρη λειτουργία για να σωθούμε. Και αυτή η φωνή που σας κάνει κήρυγμα τώρα έχει το δικό της οικολογικό της κουσούρι. And one and two and two and one. Καλά λένε πως από τους μαθητές σου θα το βρεις. Παραδέχομαι το λάθος μου. Είμαι εθισμένος στο αυτοκίνητο. Ακόμα και στο γειτονικό μαγαζί να πάω, χρησιμοποιώ το αυτοκίνητό μου. Ξοδεύω βενζίνη και ρυπαίνω την ατμόσφαιρα. Κάνε ένα δώρο ζωής σε αυτούς που σ' αγαπάνε.
Αγάπησε το περιβάλλον, προστάτεψε τη φύση. Another piece of me on these loose leaf sheets to use these beats. While many crews retreat for inanimate objects with major brand names. I let the hand stain thoughts be your pencils and soak like lentils to absorb the instrumentals, to prep the soundscapes, to shift plates for ground shakes. Unbound states of imagination for rhyme creation. Input of mental lenses, aim for focus of the Benzes. Chains, links, and lockets, we make movements on the sprocket. No need to emit any poison in the spit. So flows we exhaust won't make for time lost as we aim to elevate before it's too late. In the crate, headphones and the speakers with mics and RCAs to be like Bunsen's and beakers to create combining elements and